Βρισκόμαστε στην βροχερή Τρίπολη, στο γήπεδο Θόδωρος Κολοκοτρώνης που χρησιμοποιεί ο Αστέρας Τρίπολης. Το γήπεδο χτίστηκε το 1979, αλλά μέχρι το 2005 που η ομάδα του Αστέρα Τρίπολης αγωνιζόταν σε μικρότερες κατηγορίες, ήταν ένα μικρό στάδιο με μικρή χωρητικότητα, καθώς διέθετε μια εξέδρα περίπου 100 θέσεων. Μετά την άνοδο της ομάδας στη Β' Εθνική, το στάδιο ανακαινίστηκε και επεκτάχθηκε η χωρητικότητά του, μεταξύ άλλων κατασκευάστηκε η Ανατολική Κερκίδα, η οποία στεγάζει επίσης τα γραφεία της ΠΑΕ, γυμναστήριο, αποδυτήρια, ντευτήριο και άλλα. Το 2007, με την άνοδο του Αστέρα στην Α' Εθνική, Super League, κατασκευάστηκε η Δυτική Κερκίδα, όπου στεγάζουν τα δημοσιογραφικά θεωρία και θέσεις VIP, ενώ προσθέθηκε επίσης και μια μικρή κερκίδα στην νότια πλευρά για χρήση κυρίως από τους φιλάθλους της εκάστοτε φιλοξενούμενης ομάδος. Το 2008 κατασκευάστηκε η Βόρεια Κερκίδα, το 2010 κατασκευάστηκε και επεκτάθηκε η Νότια Κερκίδα. Το 2015, με αφορμή τη συμμετοχή της ομάδας του Αστέρα Τρίπολης στους ομίλους του Europa League, στο γήπεδο πραγματοποιήθηκαν διάφορες σημαντικές ανακαινιστικές παρεμβάσεις, κυρίως στους εσωτερικούς χώρους όπως τα αποδυτήρια και στην αίθουσα τύπου και άλλα. Στις 22 Νοεμβρίου του 2012 η επίσημη ονομασία του γηπέδου άλλαξε, αφού μετονομάστηκε από γήπεδο Αστέρας Τρίπολης σε γήπεδο Θόδωρος Κολοκοτρώνης, προς τιμή του Έλληνα εθνικού ήρωα και αγωνιστή της Επανάστασης του 1821 Θόδωρου Κολοκοτρώνη.